Βρισκόμαστε στο Σαμπιρβάν Τζαμί, στη Δράμα, στη τέταρτη έκθεση που οργανώνεται στο χώρο αυτό, με τίτλο «Μύθοι και ιστορίες στο έργο του Γκίκα» και με έργα από τη συλλογή της Πινακοθήκης Γκίκα του Μουσείου Μπενάκη. Ο Νίκος Χατζικυριάκος Γκίκας, εισηγητής του μοντερνισμού και από τους κυριότερους εκπροσώπους της γενιάς του 30, σφράγισε με το έργο του την ελληνική, πνευματική και καλλιτεχνική ζωή του 20ου αιώνα. Το 1989 δώρισε τα έργα του και το σπίτι του στην οδό Κριεζότου στο Μουσείο Μπενάκη, όπου άνοιξε η Πινακοθήκη Γκίκα ως παράρτημά του. Στην έκθεση αυτή παρουσιάζονται πάνω από 70 έργα, σκηνικά, χαρακτικά, γλυπτά, ελεογραφίες, σχέδια, με θέμα την ελληνική μυθολογία, που ζωντανεύουν τους μύθους και τις ιστορίες που ενέπνευσαν το καλλιτέχνη από τη δεκαετία του 30 μέχρι και τη δεκαετία του 80. Αναπάντηχες συναντήσεις, γενναίοι ήρωες, ανεκπλήρωτοι έρωτες, εκδικητικοί θεοί, ζηλοτυπίες, κρυμμένα όντα παρουσιάζονται σε 4 ενότητες, τις οποίες ο επισκέπτης ανακαλύπτει καθώς εισέρχεται στην τρισδιάστατη μακέτα του κάτω κόσμου, σκηνικό του Γκίκα για το χορόδραμα της Περσεφόνης, που ζωντανεύει μέσα από τον εμπνευσμένο σχεδιασμό της Ναταλίας Μπούρα. Η ίδια μακέτα χρησιμοποιείται και για το εξώφυλλο του καταλόγου και μέσα από τον έξυπνο σχεδιασμό του προσδίδει την αίσθηση του βάθους. Η ελληνική μύθη είναι γεμάτη από ποίηση, λυρισμό, ωραιότητα και φαντασία, αναφέρει ο Νίκος Χατζικυριάκος Γκίκας, ο οποίος θεωρούσε ότι μόνο αυτοί ισχύουν παγκόσμια και δεν έπαψαν να χρησιμεύουν και να χρησιμοποιούνται ακατάπαυστα στη πνευματική και καλλιτεχνική ζωή των εθνών, είτε σαν σύμβολα, είτε σαν παραδείγματα, είτε σαν πρότυπα ή αρχέτυπα παντών των ανθρωπίνων. Ο ίδιος, στη ζωγραφική του, ασχολήθηκε με τη μυθολογία κυρίως τη δεκαετία του 1970, μια εποχή που στρέφεται σε πιο νατουραλιστικές συνθέσεις. Στη γλυπτική του, ωστόσο, κυριαρχεί το μυθολογικό στοιχείο ήδη από το 1948. Έναυσμα υπήρξε η πρόσκληση του φίλου του, Κίμον Φράιαρ, να τον επισκεφτεί στο πόρο και να δημιουργήσει το κεφάλι μιας μέδουσας για τη διακόσμηση του σπιτιού του. Τα ετερόκλητα αντικείμενα που συνέλεξε ο καλλιτέχνης εκεί τον ενέπνευσαν να δημιουργήσει 4 γλυπτικές συνθέσεις. Αν προσέξουμε το κεφάλι της μέδουσας από κοντά, θα ανακαλύψουμε όλα αυτά τα αντικείμενα. Καρφιά, κόκαλα, κανάτια, σπασμένα φλιτζάνια, κοχύλια, σουρωτήρια και πολλά άλλα που καθιστούν το γλυπτό αυτό ένα χαρακτηριστικό δείγμα της Άρτε Πόβερα. Ο Γκίκας επιστρέφει στην Αθήνα εμπνευσμένος και δημιουργεί μέχρι το 1950 14 γύψινα γλυπτά, τα οποία όλα αναπαριστούν θεούς και ήρωες. Η πρώτη ενότητα της έκθεσης είναι αφιερωμένη στους μυθικούς ήρωες με πρωταγωνιστές τον Οδυσσέα και τον Ηρακλή. Οι περιπέτειες του Οδυσσέα είχαν εγωιτεύσει τον Γκίκα ήδη από το 1938, όταν, διαβάζοντας το τύπο της εποχής αποσπάσματα της Οδύσσειας του Νίκου Καζαντζάκη, ξεκινά να την εικονογραφεί και δημιούργησε πάνω από 150 σχέδια μέχρι και το 1958. Όταν το 1948 φιλοτεχνεί το γλυπτό του Οδυσσέα, η μορφή του ήρωα έχει ήδη εντυπωθεί στο μυαλό του. Πολλές είναι οι ομοιότητες στο γλυπτό του Οδυσσέα και στα προσχέδιά του με μολύβι και στα σχέδια της Οδύσσειας, όπως το σχέδιο το κουπί, όπου διακρίνεται η κύρτωση και τα κόκαλα από το γυμνό και καταβεβλημένο κορμί του Οδυσσέα. Ενώ όμως για την Οδύσσεια εμπνεύστηκε σχέδια από όλες τις ραψοδίες, για τα γλυπτά, τα αντικείμενά του, τα σχέδια και τις ελεογραφίες του, μόνο μία σκηνή από το ομηρικό έπος τον συγκινούσε, την οποία παράλασε διαρκώς από το 1948 μέχρι και το 1993. Ο Οδυσσέας, η Ναυσικά και η συνάντησή τους στο νησί των Φεάκων. Μία σκηνή
που όπως ο Γκίκας αναφέρει είναι η τελευταία σκηνή της 10χρονης περιπλάνησης του Οδυσσέα και η πρώτη συνάντησή του με πολιτισμένους ανθρώπους. Ας δούμε όμως την ιστορία. Ο Οδυσσέας ναυαγεί στο νησί των Φεάκων. Κοίταται εκεί λιπόθυμος, στη παραλία. Στην ίδια παραλία φτάνει η Ναυσικά, κόρη του βασιλιά Αλκίνου, με τις φίλες της για να πλύνουν ρούχα και ξεκινούν να παίζουν με ένα τόπι. Από τη φασαρία ο Οδυσσέας ξυπνά και σπέβδει να κρύψει τη γύμνια του. Εμφανίζεται μπροστά στις κοπέλες, οι οποίες φεύγουν όλες τρομαγμένες, με εξαίρεση την Ναυσικά, που στέκεται άφοβη μπροστά του. Του δίνει ρούχα, τροφή και τον πηγαίνει στο παλάτι του πατέρα της, όπου ξεκινά η εξιστόρηση της Οδύσσειας. Πρόκειται για μια σκηνή συναρπαστική και συνάμα ερωτική, την οποία ο Γκίκας εξιστορεί μέσα από 4 γλυπτά, τον Οδυσσέα, την Ναυσικά και τις φίλες της. Το κορίτσι με σκηνάκι 1 και το κορίτσι με σκηνάκι 2. Όλα συνθέσεις του 1948. Πρώτα πλάθει τη μορφή του Οδυσσέα, σκυμμένος με το ένα χέρι να κουμπά στο θάμνο και το άλλο να μοιάζει σαν προέκταση του κλαδιού. Το πρόσωπό του είναι αγριοπό και ατιμέλιτο. Τα χαρακτηριστικά του κρύβονται πίσω από τα πούσια και τα μαλλιά του. Κανένας άλλος εξοραϊσμός δεν θα τέριαζε στην εξαθλιωμένη μορφή του Οδυσσέα από τις κακουχίες. Στη συνέχεια πλάθει την Ναυσικά, στιτή, με τα χέρια ψηλά να κρατούν το τόπι, να μοιάζει ατρόμητη όπως περιγράφεται στην Οδύσσεια. Τα 3 χέρια που δημιουργεί ο Γκίκας εκφράζουν την διαδοχική κίνηση, ενώ όλο το γλυπτό διακατέχεται από έναν εύθυμο και ανάλαφρο χαρακτήρα. Τον ίδιο ξένιαστο χαρακτήρα διακρίνουμε και στα 2 κορίτσια με σκηνάκι που ο Γκίκας πλάθει τελευταία. Καθώς σηκώνουν το πόδι τους, μοιάζουν να ζωντανεύουν μέσα στο χώρο και να χοροπηδούν ανάλαφρα ανάμεσά μας. Όταν ολοκληρώνει με τις γλυπτικές συνθέσεις, ο Γκίκας δεν εγκαταλείπει αυτό το θέμα, αλλά από το 1949 μέχρι το 1950 δημιουργεί 3 υλογραφίες με τίτλο «Οδυσσέας και Ναυσικά» και το 1983 σχεδιάζει μία μακρόστενη σύνθεση με σκηνές τις οποίες τις συναντούμε πολύ νωρίτερα, σε σχέδια του 1949, όταν πειραματίζεται με τη δημιουργία ενός σερβίτσιου φαγητού. Το σχέδιο αυτό υλοποιείται τελικά το 1993 από την Γκαλερί Ζουμπουλάκη σε συνεργασία με τις πορσελάνες Ιωνία και επιλέγονται από τις 6 συνθέσεις της Οδύσσειας να χρησιμοποιηθούν οι 2. Το άσπρο άλογο της Ναυσικάς και τα παιχνίδια στο παλάτι του Αλκίνου. Το 1955, με αφορμή την εικονογράφηση του ημερολογίου της ΑΓΕΤ, που κυκλοφορεί τελικά για το έτος 1957, ο Γκίκας δημιουργεί 4 σχέδια που εικονίζουν τους άθλους και σκηνές από τη ζωή του Ηρακλή. Από τις 4 ακουαρέλες, μόνο μία εικονίζει άθλο. Το δεύτερο άθλο, την εξόντωση της Λερναίας Ύδρας. Τον ίδιο άθλο είχε αναπαραστήσει και μερικά χρόνια νωρίτερα, το 1948, σε ένα γλυπτό. Ο Γκίκας σχεδιάζει τον Ηρακλή, ο οποίος με το ρόπαλό του ετοιμάζεται να κόψει το μεσαίο κεφάλι της Λερναίας Ύδρας, η οποία περικυκλώνει αυτόν και τον Ιόλαο που τον βοηθά και ξεχωρίζει με το πράσινο χρώμα της. Στο γλυπτό, ο Γκίκας αναπαριστά μόνο τον Ηρακλή και την Λερναία Ύδρα και δίνει έμφαση στη στάση του σώματος με την κίνηση του Ηρακλή, ενώ το φίδι, σαν αναρριχόμενο φυτό, περιστρέφεται γύρω από τον ήρωα. Στη δεύτερη ενότητα της έκθεσης παρουσιάζονται οι θεατρικές παραστάσεις που εμπνέονται από τη μυθολογία. Το 1961, ο Γκίκας αποδέχεται την πρόταση του χορογράφου Φρέντερικ Άστον
να σχεδιάσει τα σκηνικά και τα κοστούμια για το χορόδραμα της Περσεφόνης, το οποίο παρουσιάζεται στο Covent Garden του Λονδίνου με τεράστια επιτυχία, σε μουσική του Ιγκόρ Στραβίνσκι. Το σενάριο του Αντρέ Ζιντ βασίζεται στον ομηρικό ύμνο της Δήμητρας, σύμφωνα με τον οποίο ο Πλούτονας, ο θεός του Άδη, βλέπει την Περσεφόνη, την ερωτεύεται και θέλει να την κάνει γυναίκα του. Μία μέρα που η Περσεφόνη με τις φίλες της τις νύμφες έχει βγει για να παίξει, βλέπει έναν υπέροχο Νάρκισσο, σκύβει για να τον κόψει και τότε η γη ανοίγει στα δύο. Ο Πλούτονας βγαίνει με το άρμα του, αρπάζει την Περσεφόνη και την οδηγεί στο κάτω κόσμο. Το σενάριο του Ζιντ, ωστόσο, έχει κάποιες παρεκκλήσεις από το μύθο, όπως την έλξη της Περσεφόνης για τον Πλούτονα, τον οποίο μοιάζει να ερωτεύεται, και την επιθυμία της να σώσει τις ψυχές των νεκρών και άρα να παραμείνει στο κάτω κόσμο. Η Δήμητρα την αναζητά με αγωνία και τελικά καταφέρνει να την επιστρέψει στη γη με κάποιους όρους. Για 4 μήνες θα ζει στον Άδη και τους υπόλοιπους 8 θα ζει στη γη. Ο Γκίκας δημιουργεί 3 σκηνικά και πολυάριθμα κοστούμια και προσχέδια. Στην έκθεση αυτή παρουσιάζονται 2 σκηνικά, 4 κοστούμια και η μοναδική σωζόμενη στην πινακοθήκη Γκίκα τρισδιάστατη μακέτα του κάτω κόσμου που αποτελεί και το σκηνικό της έκθεσης. Τα κοστούμια, που διακρίνονται για το χρώμα και την ποικιλία τους, είναι τα περισσότερα εμπνευσμένα από τη μινωική εποχή. Στο πρώτο πρωί του κόσμου, ο Γκίκας εμπνέεται από τα έργα που φιλοτέχνησε το 1959 και κυρίως από τα βράχια, τις μάντρες και τα φυτά, χαρακτηριστικά στοιχεία στα ιδραίικα τοπία του. Η παράλληλη παρουσία της σελήνης και του ήλιου συμβολίζουν την εναλλαγή ανάμεσα στον επάνω και το κάτω κόσμο. Άλλωστε, αυτή ήταν και η ιδέα, ότι η Περσεφόνη δεν ήταν μόνο η θεά της αναγέννησης και της άνοιξης, αλλά η κυρά των αλλαγών. Παντρεύει το φως και το σκοτάδι, τη ζωή και το θάνατο. Στο σκηνικό του κάτω κόσμου κυριαρχούν τα πετρώματα και οι ρίζες των δέντρων που φτάνουν μέχρι τα έγκατα της γης, όπου ανάμεσα στα βράχια και στους καταράχτες ζει κουλουριασμένο ένα μεγάλο φίδι. Το τοπίο είναι ασφικτικό και με σκούρα χρώματα και μοιάζει να κλείνει από όλες τις πλευρές, παγιδεύοντας μέσα του τη Περσεφόνη. Μοναδικό φως στο βάθος το ουράνιο τόξο, που όπως αναφέρει ο Γκίκας, αναγγέλει την ανάπαυλα. Το 1967, ο θεατρικός σκηνοθέτης Αλέξης Σολωμός προτείνει στον Γκίκα να σχεδιάσει τα κοστούμια για την παράσταση του Προμηθέα Δεσμότη του Αισχύλου, που επρόκειτο να ανέβει την ίδια χρονιά στους Δελφούς, με μουσική του Ιάννη Ξενάκη και με ένα μοναδικό σκηνικό, ένα βράχο φιλοτεχνημένο από τον γλύπτη Γιάννη Παπά. Όπως του γράφει ο Σολωμός, μόνο εκείνος θα μπορούσε να το πετύχει, έχοντας την αίσθηση των βράχων της ύδρας, του ήλιου και της θάλασσας που την περιβάλλει. Ο Γκίκας πράγματι σχεδιάζει 10 κοστούμια και σύμφωνα με τις υποδείξεις του Σολωμού απεικονίζει τον Προμηθέα Δεσμότη αλυσοδεμένο, μάρτυρα, κατατρεγμένο, σαν σταυρωμένο πάνω σε βράχο. Τις ωκεανίδες αέρινες με κύματα που σκάνε. Τον ωκεανό με θαλασσινά μοτίβα να μυρίζει αρμύρα, όπως του γράφει ο Σολωμός. Το κράτος βία με ένα κράνος βουβό και απρόσιτο. Τον Ερμή να χορεύει και να πετά. Τον Ύφαιστο με φωτιές και καπνούς. Την Ιώ με ένα ολόσωμο ρούχο που συμβολίζει τον ουρανό με τ' άστρα. Δυστυχώς όμως, λόγω της δικτατορίας, η παράσταση αυτή αναβλήθηκε και τα πράγματι εμπνευσμένα κοστούμια του Γκίκα, τα οποία ήταν και τα τελευταία που έφτιαξε για το θέατρο, δεν εκτελέστηκαν ποτέ. Στη τρίτη ενότητα παρουσιάζονται έργα της δεκαετίας του 70 και του 80 που εικονίζουν θεούς και πνεύματα σε ιδηλιακά τοπία, με νύμφες και σάτυρους και με το Πάνα να διαφεντεύει πάντα στη φύση, ακόμα και όταν δεν είναι ορατός.
Ο Ακτέων, έχοντας δει κατά λάθος γυμνή τη θεά Άρτεμις, τιμωρείται και μεταμορφώνεται σε ελάφι και τα σκυλιά του αδυνατούν να τον αναγνωρίσουν και τον κατασπαράζουν. Ο Γκίκας σχεδιάζει την τιμωρητική και εκδικητική στάση των θεών, όπως και στον Προμηθέα Δεσμότη, και χωρίζει το πίνακα σε δύο πλευρές. Στην αριστερή πλευρά βλέπουμε το ειρηνικό τοπίο με την θεά και τις ακόλουθές της. Στη δεξιά πλευρά τη βίαιη σκηνή του κατασπαραγμού, η οποία με τις ρίζες των δέντρων και την απειλητική της ατμόσφαιρα θυμίζει αμυδρά το σκηνικό του Άδη από την Περσεφόνη. Σε έργα όπως το Τζένι Λόκι, ο Γκίκας αναφέρει ότι υπάρχουν όντα μισοανθρώπινα, μισοζωώδη. Αν παρατηρήσουμε από κοντά το έργο, θα δούμε πρόσωπα που ξεπροβάλλουν μέσα από τα βράχια, κρυμμένες θεότητες και πνεύματα των φυτών και του νερού που ξυπνούν μέσα στη νύχτα σε ένα τοπίο που θυμίζει και πάλι τα χαρακτηριστικά τοπία της Ύδρας με τα απανωτά σπίτια και τις μάντρες. Στα σχέδια για το Δάφνης και Χλόη του Λόγκου του 1970 και στις έγχρωμες λιθογραφίες για το Λεύκομα Λυρικά του 1972, εμπνευσμένες από 7 αρχαία λυρικά ποίηματα, ο Γκίκας σχεδιάζει ιδηλιακά τοπία με σάτυρους και νύμφες. Στα σχέδια μάλιστα για το Δάφνης και Χλόη, που άλλωστε είναι αφιερωμένο στον έρωτα, στο Πάνα και στις νύμφες, κυριαρχεί και το ερωτικό στοιχείο που θα το συναντήσουμε στην τελευταία ενότητα της έκθεσης με τα ζευγάρια της μυθολογίας. Όπως αναφέρει ο Λόγκος στο πρόλογό του, ποτέ κανείς δεν ξέφυγε από τον έρωτα, αλλά ούτε και θα ξεφύγει όσο υπάρχει ομορφιά και μάτια να την ατενίσουν. Η τελευταία ενότητα της έκθεσης είναι αφιερωμένη στους μυθικούς εραστές. Πρόκειται για 6 ανάγλυφα μετάλλια που εικονίζουν 6 ζευγάρια της μυθολογίας και τα οποία φιλοτεχνεί ο Γκίκας το 1976, ύστερα από πρόταση του Τάσου Ζουμπουλάκη, εκπληρώνοντας το όνειρό του να εκφράσει τα ερωτικά πάθη της μυθολογίας. Ο Γκίκας δημιουργεί τα προπλάσματα σε πλαστελίνη σε μεγάλες διαστάσεις και στη συνέχεια δημιουργεί μετάλλια σε μικρότερες διαστάσεις σε χρυσό, ασίμι και μπρούτζο. Στην πίσω όψη των μεταλλίων υπάρχουν παραστάσεις του Γκίκα και κείμενα κλασικών ποιητών, ενώ το κάθε μετάλλιο συνοδεύεται από ένα κείμενο του Γκίκα. Το πρώτο ανάγλυφο μετάλλιο που σμιλεύει αναπαριστά τον Απόλλωνα και τη Δάφνη σε μία αέναη κυκλική κίνηση. Η σύνθεση αυτή εμφανίζεται και σε 5 σχέδια του Γκίκα του 1954, καθώς και σε ένα κεραμικό πιάτο του 1955, το οποίο αν και υπήρχε στο ατελιέ του καλλιτέχνη, σήμερα δυστυχώς δεν σώζεται. Στη συνέχεια, σμιλεύει τα υπόλοιπα ζευγάρια. Ο Γκίκας δίνει στις γλυπτικές αυτές συνθέσεις για πρώτη φορά έμφαση στις ανθρώπινες μορφές. Μορφές σμιλευμένες από τον έρωτα. Έναν έρωτα άλλοτε ανεκπλήρωτο, άλλοτε μονόπλευρο, άλλοτε εκδικητικό, άλλοτε ζηλιάρη και άλλοτε παθιασμένο.